Καλησπέρα σας λοιπόν, είμαι ο Δημήτρης Χρήστου και σήμερα οι Αεροτέχνες και το GDJ Club θα σας παρουσιάσουν ένα tutorial για επεξεργασία φωτογραφίας μέσα από το Photoshop. Θα μιλήσουμε για ένα τοπίο, για landscape φωτογραφία, η οποία θα χρειαστεί να τις κάνουμε κάποιες τεχνικές για να μπορέσουμε να δώσουμε λίγο πιο contrasted μορφή, λίγο πιο έντονη αντίθεση και πιο έντονα τα χρώματα, να εξισορροπήσουμε τα πολύ μεγάλα highlights που καίνε την πληροφορία ουσιαστικά και τα πολύ μαύρα σημεία μιας φωτογραφίας που θα βοηθήσουν να ξεμπουκώσει η φωτογραφία από τα σκιερά της σημεία. Είναι ένα απλό βήμα για να μπορέσετε να κάνετε κάποιες φωτογραφίες που έχετε βγάλει λίγο πιο contrasted, λίγο πιο καθαρές, λίγο πιο όμορφες σε σχέση με το πολύ φωτεινά και τα πολύ σκοτεινά του σημεία. Αυτή είναι μια φωτογραφία που πήρα από το Stock Exchange, το site που μπορείτε να βρίσκετε και εσείς φωτογραφίες για να δοκιμάζετε τις τεχνικές ή για να τις χρησιμοποιείτε σε οτιδήποτε χρειάζεστε. Αυτή είναι λοιπόν η original φωτογραφία και θα σας δείξω αμέσως τώρα πώς θα γίνει μετά την επεξεργασία μας. Φυσικά το αποτέλεσμα ποικίλει ανάλογα με το τι θέλει ο καθένας να πετύχει, πόσο έντονο θέλει να είναι ή όχι. Ας μην καθυστερούμε όμως, ας ξεκινήσουμε κατευθείαν με τη φωτογραφία. Θα μεταφέρω λοιπόν τη φωτογραφία ακριβώς αυτή μέσα στο Photoshop σε ένα καινούργιο αρχείο για να δουλέψουμε, πατώντας το Ctrl στο πληκτρολόγιο και το 0 σας φέρνει την φωτογραφία σε όλο το workspace που έχετε διαθέσιμο για να μπορείτε να δουλέψετε από κοντά. Αυτό βέβαια μπορείτε να το κάνετε και μέσα από τα παράθυρα του Photoshop φυσικά. Βοηθάει σίγουρα η συντόμευση γιατί είναι ένα απλό βήμα και έρχεται πιο γρήγορα να κάνετε τη δουλειά σας χωρίς να καθυστερείτε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, γιατί καθυστερούμε και εμείς. Αυτό που εγώ πάντα προτείνω στις εργασίες μας στο Photoshop είναι πάντα να αφήνουμε το original αρχείο μέσα, ξεκλειδώνοντάς το, κάνοντας ένα διπλό κλικ δηλαδή πάνω στο layer που βρίσκεται εδώ ακριβώς. Του δίνουμε όποιο όνομα εμείς πιστεύουμε ότι είναι καλό. Εγώ θα δώσω ένα πολύ πρωτότυπο όνομα ως original φωτογραφία που έχουμε. Θα το αφήσω ως original και θα την αφήσω μέσα να υπάρχει σαν αναφορά για οτιδήποτε μπορεί να χρειαστεί, και θα την αντιγράψω ουσιαστικά σε ένα καινούριο layer. Αυτό μπορεί να γίνει είτε κάνοντας click and drag πάνω στο εικονιδιάκι που υπάρχει εδώ πέρα στο κάτω σημείο, ή και αντίστοιχα click and drag στον κάδο σβήνεται, έτσι, είτε με δεξί κλικ επάνω της και duplicate layer, είτε μέσα από το layers duplicate layer. Σε αυτές τις δύο τελευταίες περιπτώσεις σας ανοίγει ένα παραθυράκι και μπορείτε να την ονομάσετε κατευθείαν. Στην πρώτη περίπτωση θα πρέπει να κάνετε κλικ πάνω στο όνομα για να την ονομάσετε. Αυτή λοιπόν εγώ θα την ονομάσω shadows και highlights, αν ήξερα να γράφω, ωραία. Γιατί ουσιαστικά αυτό το εφέ θα εφαρμόσουμε. Ονομάζω πάντα τα layer για να ξέρω σε ποιο layer δουλεύω και τι εργασίες έχω κάνει στο κάθε ένα. Έτσι μπορούμε να βρούμε αργότερα τι έχουμε κάνει και να διορθώσουμε. Όπως λοιπόν διαβάσατε, θα πάμε στο Image Adjustment και Shadows and Highlights, και εδώ πέρα θα παίξουμε φυσικά με τις τιμές που ο καθένας κρίνει απαραίτητα. Να σημειώσω μόνο ότι αν το παραθύρο φαίνεται σε εσάς κάπως έτσι, απλά χρειάζεται να πατήσετε αυτήν την επιλογή Show More Options και σας δείχνει και άλλα στοιχεία, άλλα controls που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Οι τιμές ποικίλουν, όπως είπα και πάλι, βάσει του τι ο καθένας από εμάς θέλει να πετύχει. Θα σας δώσω κάποιες τιμές οι οποίες σχεδόν σε όλες τις φωτογραφίες μπορούν να παίξουν κοντά σε αυτές τις τιμές, ώστε να μπορέσετε να έχετε ένα καλό αποτέλεσμα. Φυσικά αυτές δεν είναι απαραίτητο ότι μπορείτε ότι θα χρησιμοποιείτε πάντα αυτές. Σαν μπούσουλες όμως είναι πολύ καλές για να ξεκινήσετε και να πειραματιστείτε με τις δικές φωτογραφίες. Θα δώσουμε λοιπόν μία τιμή γύρω στο 50 στο amount
γύρω στο 40 το tonal width και το radius γύρω στο 40 και πάλι. Αυτά για το shadows. Πάμε στο highlights και θα δώσουμε πάλι εδώ στο amount 50%, 40 για το tonal width και 120 για το radius. Φυσικά, όπως είπα, οι τιμές μπορούν να αλλάξουν ανάλογα με το τι θέλει ο καθένας σας να πετύχει. Υπάρχει το color correction εδώ πέρα, το οποίο μπορείτε να παίξετε για να δώσετε λίγο στα χρώματα ένα διαφορετικό βάθος. Μια τιμή από το 20 μέχρι το 25 συνήθως είναι ικανοποιητική. Εγώ προτιμώ να μην το πειράξω αυτή τη στιγμή, να το αφήσω γύρω στο 20 και αν χρειαστεί να πειραχτεί παρακάτω με άλλο τρόπο, όχι μέσα από το shadows and highlights. Αν δώσω λοιπόν εδώ κλικ στο preview, θα μπορέσουμε να δούμε τη διαφορά του πριν και του μετά. Πριν και μετά. Κάνοντας κλικ στο OK εφαρμόζουμε τις επιλογές που φτιάξαμε. Θα κάνω άλλο ένα layer αντιγράφοντας το shadows and highlights με δεξί κλικ duplicate layer. Θα το ονομάσω αυτό desaturated. Αν το έχω γράψει σωστά, desaturated, κάτι μου φαίνεται ότι είναι λάθος. Λοιπόν, αυτό που λέει για το όνομά του φυσικά, θα πάμε πάλι στο image, adjustments και θα έρθουμε να επιλέξουμε το desaturated. Όπως βλέπετε υπάρχει και μία συντόμευση. Αν πατήσω Ctrl Z γυρνάω ένα βήμα πίσω. Με το Ctrl Shift και U πετυχαίνω το ίδιο πράγμα. Ουσιαστικά συντόμευση στο πληκτρολόγιο για να γλιτώσετε χρόνο. Και αυτό που θα κάνω τώρα, γιατί δεν μιλήσαμε για ασπρόμαυρη φωτογραφία αλλά για έγχρωμη, λίγο πιο contrasted και λίγο πιο ξεμπουκωμένη από τα μαύρα και όχι τόσο καμένη από τα άσπρα, θα επιλέξουμε μέσα από το blending mode την επιλογή overlay. Αυτομάτως βλέπετε ότι μας δίνει πιο contrasted την εικόνα μας. Αν κάνω το ματάκι κλικ θα δούμε τις αλλαγές εδώ πέρα. Θα το αφήσω προς το παρόν έτσι, μπορεί να φαίνεται λίγο έντονο, θα το πειράξουμε όμως στην πορεία. Το τι ακριβώς χρειάζεται να γίνουν οι αλλαγές θα το πούμε στην πορεία. Κάνοντας κλικ στο από κάτω layer, στο shadow highlights πάλι, γιατί θέλω να κάνω ένα καινούριο layer, duplicate layer, αλλά βάσει του shadow and highlights και όχι του desaturated layer που έχω φτιάξει πριν. Αυτό λοιπόν το layer θα το ονομάσω blur, γιατί όπως λέει για αυτό το πρωτότυπο όνομα θα εφαρμόσουμε ένα φίλτρο blur επάνω, αλλά θα το πιάσω με κλικ και drag και θα το αφήσω στο πάνω μέρος να έρθει να γίνει πρώτο layer από πάνω. Εδώ λοιπόν θα πάμε στο filter, blur και Gaussian blur. Μια τιμή γύρω στο 3,5 είναι αρκετά ικανοποιητική. Βλέπετε και τη διαφορά που θα προκύψει είτε από εδώ σε όλη την εικόνα με το preview, είτε από εδώ στο μικρό παραθυράκι. Φυσικά αυτό σας βγάζει ένα τετράγωνο που μπορείτε να επιλέξετε ποιο σημείο της εικόνας θέλετε να βλέπετε σε αυτό το preview και πατάτε OK. Και η εικόνα μας είναι έτοιμη. Αυτό θέλαμε να πετύχουμε ή μήπως όχι, λάθος. Δεν θέλαμε να πετύχουμε αυτό. Θα συνεχίσουμε λοιπόν από εδώ και πέρα. Θα κάνουμε ένα κλικ στο normal εδώ, στα blending modes και θα επιλέξουμε το soft light. Αμέσως βλέπετε πως αλλάζει η εικόνα μας, πως αλλάζουν τα χρώματα, αλλάζουν οι αντιθέσεις τους, αλλάζουν τα πάντα. Φυσικά με ένα κλικ στο ματάκι εδώ πέρα μπορείτε να δείτε τις διαφορές πριν και μετά. Αυτό λοιπόν που θα κάνουμε τώρα είναι να παίξουμε με το opacity των δύο καινούριων layer. Θα πάμε πρώτα στο blur και θα το κατεβάσουμε αρκετά χαμηλά, γύρω στο 40%, για να βλέπουμε πιο πολύ το πίσω layer, να ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται πρώτα με το πίσω layer. Θα παίξουμε λοιπόν στις τιμές που ο καθένας θεωρεί ότι είναι ικανοποιητικές. Νομίζω ότι γύρω στο 50 για αυτήν την εικόνα είναι αρκετά ικανοποιητικό το desaturated layer. Και το blur, ερχόμαστε πάλι, κλικάρουμε το blur και κάνουμε τις αλλαγές που θέλουμε. Πιστεύω ότι γύρω στο 35 είναι ικανοποιητικό για να μην έχουμε έτσι έντονα αποτελέσματα τα οποία δεν θέλουμε. Το επόμενο βήμα που θα ακολουθήσουμε λοιπόν για να πετύχουμε το τέλειο αποτέλεσμα είναι να του κάνουμε
ένα φίλτρο Sharpen όπως ονομάζεται, μια oxygency δηλαδή, και για να το καταφέρουμε αυτό μπορούμε να κάνουμε το εξής, μάλλον χρειάζεται να κάνουμε το εξής. Πρέπει να έχουμε ένα layer το οποίο θα περιέχει όλα τα προηγούμενα μαζί, όλα σε ένα. Για να γίνει αυτό μπορούμε να πατήσουμε την εξής συντόμευση στο πληκτρολόγιο. Κρατάμε ταυτόχρονα όλα τα πλήκτρα πατημένα Alt, Ctrl, Shift και Ε. Αυτό τι κάνει? Ό,τι βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην εικόνα μας, σε αυτό εδώ το σημείο, το κάνει ένα layer καινούριο εδώ πάνω. Στην πορεία στο τέλος θα σας δείξω και ένα βήμα για να μπορέσετε να ακολουθήσετε το Sharpen που θα κάνουμε τώρα, αλλά να μπορείτε ταυτόχρονα να επεξεργαστείτε και ό,τι άλλο χρειαστεί από τα προηγούμενα layers χωρίς να χρειαστεί να το ξαναδημιουργήσετε από την αρχή. Θα σας εξηγήσω στην πορεία, απλά είναι πιο προχωρημένο βήμα, γι' αυτό θα το δείξω πιο μετά. Θα σας δείξω το απλό βήμα τώρα και στην πορεία θα δούμε το επόμενο. Ονομάζω λοιπόν αυτό το layer Smart Sharpen και όπως λέει και το όνομά του θα του κάνω το αντίστοιχο φίλτρο. Filter, Sharpen και Smart Sharpen. Εδώ πάντα επιλέγω το Lens Blur, η τιμή είναι πάντα στο 100 και 0,9. Φυσικά τα νούμερα αυτά και πάλι μπορούν να αλλάξουν βάσει του τι θέλει ο καθένας μας να πετύχει, αλλά οι τιμές αυτές είναι σχεδόν πάντα αυτές που θα επιλέγουμε να χρησιμοποιούμε. Κάνοντας κλικ εδώ μέσα θα δείτε τι διαφορά θα προκύψει. Φυσικά το Sharpen το κάνουμε πάντα στο 100% για να δούμε τις πραγματικές αλλαγές που θα έχει μια εικόνα μας. Ούτε στο πολύ zoom, γιατί αν είναι μικρή δεν θα καταλάβουμε και πολύ καλά τις διαφορές, ούτε πολύ μικρό το zoom γιατί δεν θα βλέπουμε τίποτα στην εικόνα μας. Πάντα στο 100% για να ξέρουμε τι κάνουμε. Πατάμε το OK και έχουμε φτάσει στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Τώρα θα σας δείξω αυτό το βήμα, το οποίο είναι λίγο πιο προχωρημένο όπως σας είπα. Μπορούμε να κερδίσουμε πολλά από αυτό. Θα ακολουθήσουν και άλλα tutorials στην πορεία για να μιλήσουμε για τα Smart Objects, λοιπόν, όπως λέγονται, και τα Smart Filters. Είναι αρκετά μεγάλο κεφάλαιο του Photoshop. Παρ' όλα αυτά θα σας δείξω να πάρετε μία γεύση σήμερα για να δείτε τι μπορείτε να πετύχετε από τα Smart Objects και τα Smart Filters. Θα διαγράψω αυτό το καινούριο layer που έχω φτιάξει και θα κάνω το εξής. Θα κλικάρω το πρώτο και θα κρατήσω το Shift πατημένο μέσα από το πληκτρολόγιο και θα κάνω κλικ στο πρώτο τελευταίο που ουσιαστικά είναι τα τρία layers τα οποία εμείς έχουμε επεξεργαστεί. Το original είπαμε δεν το πειράζουμε ποτέ, είναι μέσα καθαρά για ιστορικούς λόγους ή αν κάτι καταστραφεί να μπορούμε να έχουμε πάντα εύκαιρο το αρχείο το αρχικό μας. Έχω λοιπόν επιλεγμένα αυτά τα τρία layers. Αν τους κάνω δεξί κλικ Convert to Smart Object, αυτομάτως θα έρθει και θα μου τα ενώσει όλα μαζί σε ένα. Εδώ λοιπόν μπορώ να εφαρμόσω πάλι το φίλτρο που εφάρμοσα πριν. Filter, Sharpen και Smart Sharpen. Οι τιμές πάλι όπως τις είχαμε και πριν και πατάμε το OK. Έχουμε ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Θα μου πείτε ποια είναι η διαφορά λοιπόν αυτού του βήματος με το προηγούμενο βήμα που ακολουθήσαμε. Η διαφορά είναι η εξής. Εδώ δίπλα από αυτό το layer έχει μέσα στην εικονίτσα τη μικρή ένα μικρό εικονάκι με ένα καινούριο αρχείο, ας το πούμε, το εικονίδιο του καινούριου αρχείου. Αν το κάνω διπλό κλικ θα μου βγάλει ένα μήνυμα ότι πρέπει να αποθηκεύσω τις αλλαγές που θα κάνω στην πορεία. Του πατάω OK και μου ανοίγει ένα καινούριο παράθυρο μέσα στο οποίο υπάρχουν τα τρία προηγούμενα layers. Εδώ λοιπόν μπορώ να τα αλλάξω χωρίς να χρειαστεί να ξαναφτιάξω το Smart Sharpen. Το βάζω στις καινούργιες τιμές που θέλω. Εγώ θα βάλω πολύ έντονες τιμές, μεγάλες τιμές μάλλον, για να δούμε έντονες διαφορές, για να καταλάβετε ποια είναι η διαφορά του Smart Sharpen στο φίλτρο, στο Smart Object επάνω, το φίλτρο αυτό στο Smart Object επάνω ή πάνω στο απλό layer. Έκανα λοιπόν τις αλλαγές, πατάω το Χ, αποθηκεύω τις αλλαγές αυτές και έρχεται αμέσως και μου εμφανίζει τις αλλαγές μαζί με το Smart Filter, το Smart Object που έχουμε κάνει εδώ πέρα. Εάν πατήσω το Ctrl και το Z μαζί για να κάνω την ανέρεση, θα δείτε ότι εφαρμόζει τις διαφορές που κάναμε τώρα στις καινούριες μας ρυθμίσεις επάνω στην καινούργια εικόνα, χωρίς να επηρεάζει το Smart Sharpen. Στην προηγούμενη περίπτωση θα έπρεπε να σβήσουμε το layer με το Smart Sharpen
εντελώς, να κάνουμε τις αλλαγές μας, να ξαναενώσουμε όλες τις φωτογραφίες με το Ctrl, Alt, Shift και Ε, να ξαναεφαρμόσουμε το Smart Sharpen για να είμαστε έτοιμοι. Ουσιαστικά γλιτώνουμε πάρα πολλά βήματα μέσα από αυτά τα φίλτρα. Στην πορεία θα εξηγήσουμε περισσότερα και για αυτά και για πολλά άλλα. Σας ευχαριστώ πολύ, ελπίζω να ήταν ένα κατατοπιστικό tutorial. Δεν ξέρω αν σας μπέρδεψα ή αν χρειάζονται κάποιες παραπάνω εξηγήσεις. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να γράψετε κάποιο comment από κάτω και να σας απαντήσω, ή να έρθετε και σε απευθείας επικοινωνία μαζί μας. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά και να έχετε μια καλή ημέρα.